Τώρα πάμε. Να κάνω την κλακέτα. Κάνε την κλακέτα. Ω, ήταν ωραίο. Μάλιστα, ήταν εμπειρικό. Λοιπόν, καταρχάς, επειδή αναρωτιέστε τι είναι αυτό, θα σας πούμε. Έλα, το κόμπο. Είναι ότι είδα αυτό που έγινε στο YouTube με το Facebook. Ξαφνικά όλοι αρχίσαν να βγάζουν μαλακίες τύπου το Facebook στα μάτια μας, στον κόλο σας, στο... τι άλλο. Στις μέρες μας, τέλος πάντων, ναι. Λίγο πιο δυνατό. Ναι, και επειδή μου αρέσει τώρα αυτό που γίνεται ο χαμός, λέω να το κάνουμε κι εμείς. Παιδάκια, είμαστε, ας παίξουμε. Ας παίξουμε κι εμείς, ναι. Με το YouTube. YouTuber. Όχι Τόμπερ. Ναι. Καλό ήταν, καλό. Λοιπόν... Πάμε για το Φλόριαν πρώτα. Πρώτα για το Φλόριαν. Όχι Φλόριαν, Φλόρος, Φλωρεντία, Όχι, μαλάκα Φλόριαν. Πούστης. Ο Πούστης, ναι, Ο συμφωνώ. Πούστης με την κοτσιλιά. Όχι, δεν ήταν κοτσιλιά, Ήταν το χύσιμο στο πλάι. Ήτανε στυλ. Παρένθεση, Φλόριαν λέγανε ένα γκέι σε ένα βιντεοπαιχνίδι που έπαιζα. Ωραία. Ευχαριστούμε, κάμεραμαν. Ήταν ωραίο. Λοιπόν, ήτανε χύση. Ήτανε στυλ. Δεν ήταν στυλ, ήταν ξάπο στυλ. Καλό. Μου φαίνεται κάπου το έχω ξανακούσει. Ναι, το είχαμε βγάλει στο μοντάζ. Ναι, αλλά δεν το έχουν ακούσει αυτοί. Ναι, ωραία. Πάμε πάλι. Πάμε αυτόν μετά όμως. Ήτανε στυλ. Ήταν ξάπο στυλ. Μαλάκα γαμάτι. Δεν ήταν ωραίο. Πρώτη φορά τα ακούω. Κι εγώ ρε. Λες να με κατάλαβα. Λες να μας πίστεψα. Λοιπόν, τι λες να πούμε για το φουλάρι του. Ευχαριστούμε Πούστη. Ναι. Καταρχήν μου είχε βάλει το φουλάρι που είναι σαν τη φούστα της μάνας του. Γαμάτι φούστα η μάνα του, έτσι θυμάσαι. Ναι ρε μαλάκα. Πολύ μεγάλο. Μόνο που έγινε ένα πράγμα λάθος. Όταν πήγαμε τη μάνα του στο νοσοκομείο, ξέρεις τι έγινε. Μου είπανε ορίστε το γιο σας. Πω, μαλάκα πίκρα. Ναι ρε φίλε, και τώρα ο γιος μου... Κουτσουλιάσει το κεφάλι. Χύση. Με την κουτσουλιά γεννήθηκε. Δεν ξέρω μαλάκα. Δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι ρε. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι δεν είχε δόντια. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραίος. Το άλλο που έκραζε, που έκραζε τα παλικάρια που βάλανε μερέντα στη μάπα του. Εν τω μεταξύ δεν έχω δει κανένα παλικάρι να βάζει μερέντα στη μάπα του. Όχι. Εκτός από τη γιαγιά μου το προσπαθώ να φτιάξει τόσο με μερέντα. Ναι. Αλλά δεν είναι παλικάρι, οπότε δεν έχω ξανά. Οπότε, ξέρεις ποιο είναι το πιο ωραίο. Ποιο? Μαλάκες, αυτό που βάζετε μερέντα... Δεν άμα βρίζει, πάει- δεν βρίζει. Α, ναι. Συγγνώμη. Για καλά τα μην βρίσουμε κι εμείς. Εντάξει. Με τον μπάσταρδο. Συγγνώμη, μην βρεις. Ναι, sorry. Ναι, έτσι. Λοιπόν, είναι βλάκες αυτοί που βάζουν μερέντα στη μάπα. Όχι. Είναι βλάκες αυτοί που βάζουν μερέντα στη μάπα τους. Τι λέει ρε μαλάκα. Παρένθεση κάνει και την προφορά. Είναι βλάκα. Είναι βλάκες Είναι αυτοί που. βλάκες αυτοί που μερεντώνονται τέλος πάντων. Ναι, κάμερα μάνα, σε έχουμε για να τραβάς, όχι να μιλάς. Τέλος πάντων. Πετάγεται να πούμε τη μερέντα στη μάπα. Λοιπόν, και λέει, εγώ Πάλι το ο έκανα. καμπουρογαμός θα βρει. Καμπουρογαμός θα βρει. Πού το σκέφτηκε. Στο φροντιστήριό μου. Καλό. Τέλος πάντων. Με τη χύση, όχι, μερέντα στη μάπα. Και λες, εγώ το έκανα αυτό. Ναι ρε μαλάκα, εσύ το έκανες αυτό. Ποιος μπορεί να το... Όχι εσύ. Ο Φλόρος. Ποιος μπορεί να το έκανε ρε μάγκα. Πετάγεσαι δίπλα από την μπούστρικη μάπα σου και το έχεις κάνει. Ωραίος. Έλα, να το βαρέθηκα μαλάκα. Έχω αρχίσει φίλε και επηρεάζομαι το παιδί. Τι εννοείς επηρεάζει. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Ας αλλάξουμε. Α, όχι. Ας αλλάξουμε στην- Όχι. Θέλω να πω και για το άλλο. Την αμνησία που έλεγε ότι... Να κάνω το ερωτηματικό. Κάνε το ερωτηματικό. Τι... Ναι, Σωστό. Σωστό. Lagging, Ωραίος. Ναι. Και το πατάνε το like. Πού το πατάνε κάτω. Ή το άλλο το like μέσα. Ναι, έλα ρε μαλάκα. Όταν λες μέσα, εννοείς μέσα στον κόλο σου μέσα. Να... Στη μάπα σου, στη φωτογραφία. Κόλλος. Μου θύμισε το παλικάρι με την κουκούλα, το παιδάκι ρε φίλε. Έλα ρε φίλε, αυτό είναι γάμα. μαλάνι. Το παιδί... Το παιδάκι το μικρό που κλειδώνει την πόρτα πριν πει η μάνα του είναι γαμάτι. Κοίτα, εγώ σου λέω ότι πραγματικά αυτό το παιδί είχε αρχίδια. Ναι, όντως. Ότι Δεν έχει είχε αρχίδια. σημαντιστεί και τα δύο, αλλά... Είχε και κάτω τα χέρια των μικρών αυτών. Ναι. Ναι, να πούμε για τους... Για τα λαλάκια. Ναι. Καταρχήν περίμενε, δεν είμαστε στην απαραίτητο στυλ. Ναι, να στρίψω τσιγάρο, εντελώς πια παιδιά, δεν ξέρω να στρίβω. Εντάξει. Ρε παιδιά, ας μου στρίψει ένα τσιγάρο κάποιος, θα πούμε το έστρεψα εγώ, θα το χαλάσουμε στο μοντάζ. Ρε, μη στρίβεις τσιγάρο που να μου τραβάμε βίντεο, ούτε με καπνίζεις έτσι. Τέλος πάντων. Καταρχήν να πούμε Φέρε ότι... τζούρα, φέρε τζούρα. Αλλά δεν κάνει να καπνίζεις τώρα το βίντεο. Τέλος πάντων. Έχεις AIDS. Όχι. Πού γαμώ. Έχω λίγο σύμφωνο. Τέλος πάντων. Ναι, κράξατε το μικρό, ναι.
Εντάξει, ο μικρός ρε παιδιά τι σας έφτιαξε. Ίσως τα είπε πιο καλά από εσάς. Όντως, τα είπε πιο καλά από αυτούς. Ναι, αν και μου άρεσαν μερικές ατάκες εκεί με τον Τελεκέτο, όπως το είπες, ήταν ωραίο. Γενικά δεν θα σας κράξουμε σας πολύ, αν και θα σας άξιζε. Βασικά φοβόμαστε να σας κράξουμε, όπως και εσείς το παλικάρι, τον Ντούκι, που έπιανε τα χέρια του. Ναι, όντως. Είστε ναι. φίλοι μας. Είστε φίλοι. Περίμενε. Είστε φίλοι. Ντρούκου. Ντρούκου. Ναι, Τέλος πάντων, ναι. ναι. Δεν θα πούμε πάρα πολλά για εσάς, θα σας κράξουμε σε άλλο βίντεο γιατί μας πήρε πολύ χρόνο ο Πούστης. Ναι, ο Φλόριαν. Α, ναι, δεν καταλαβαίνω. Κοίτα κάτω. Κάτω. Α, Το στριστό. έστρεψε ένα τσιγάρο, παιδιά. Έστριψε ένα τσιγάρο. Ναι, και όμως θα το ανάψω τώρα που τελειώνει το βίντεο. Είναι άθικρο. Ω, καπνός! Θεέ μου, θέλω και ένα iPhone 4. Εντάξει, ρε Θεέ, εντάξει, σου κλασικά. Είσαι το σοβοντάζ. Ντόρνο, αλλά για μετά. Ναι. Safety. Τώρα πάει. Άντε γαμίσου. Έλα, σοβαρά στα Λοιπόν, μάτια. μαλάκα η μάνα μου μπορεί να δει το βίντεο. Τι εννοείς ότι μπορεί να μας βλέπει η μάνα μας. Ναι. Τι εννοείς. Μαλάκα, Τι εννοείς. μαλάκα Τι με εννοείς. τη μάνα μας. Τι εννοείς. Εγώ δεν έκανα τσιγάρο. Ούτε εγώ. Εγώ δεν έχω Facebook. Bye, Ούτε μάμα. εγώ, ούτε στο YouTube δεν είμαι εγώ, μαμά. Είναι ο. Ναι.